Παιδιά, για δείτε λίγο στα δωμάτια σας. Μαζεύω σκουπίδια. Έχουμε τίποτα άλλο για πέταμα? Τι εννοείς μαζεύεις σκουπίδια για πέταμα και τα βάζεις όλα στην ίδια σακούλα? Τις μπαταρίες δεν τις πετάμε στον κάδο των σκουπιδιών. Οι μπαταρίες ανήκουν στα ειδικά ρεύματα και τις ανακυκλώνουμε στους ειδικούς κάδους αφής. Όπως άλλωστε και τα φάρμακα, που τα πετάμε στους ειδικούς κάδους υφέτ στα φαρμακεία. Ή τις λάμπες, που τις πετάμε στους ειδικούς κάδους φωτοκύκλωσης και της ανακύκλωσης συσκευών. Προσέχοντας φυσικά να μην σπάσουν. Τους ειδικούς κάδους μπορούμε να βρούμε σε καταστήματα πώλησης λαμπτήρων και ηλεκτρολογικού εξοπλισμού, υπεραγορές, σούπερ μάρκετς και επιλεγμένα σημεία του Δήμου, δημοτικές υπηρεσίες και επιχειρήσεις. Ώρα είναι να μου πείτε τώρα ότι και το σίδερο που χάλασε δεν θα το πετάξω στα σκουπίδια. Εννοείται ότι δεν θα το πετάξεις στα σκουπίδια, αλλά στους ειδικούς κάδους που θα βρεις στα καταστήματα πώλησης ηλεκτρικών ειδών και σε πολλά δημοτικά καταστήματα και υπηρεσίες, ακόμα και στα σούπερ μάρκετς. Σε λίγο θα μου πείτε ότι μπορούμε να ανακυκλώσουμε και το παλιό μας το ψυγείο, που παρεπιπτόντως το έχουμε στην αποθήκη και μας πιάνει και τόσο χώρο. Φυσικά και μπορούμε. Θυμάσαι που μας ρώτησαν τα παιδιά όταν μας έφεραν το καινούριο, αν θέλουμε να πάρουν το παλιό, και εσύ τους είπες όχι. Θα το πήγαιναν για ανακύκλωση. Αλήθεια. Και τώρα τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο στο Δήμο για να το παραλάβει. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για οποιαδήποτε άλλη μεγάλη ηλεκτρική ή ηλεκτρονική συσκευή θέλουμε να ανακυκλώσουμε. Καλά τα λέει ο μπαμπάς. Επίσης και κάτι άλλο που ίσως δεν ξέρετε είναι ότι τα τόνερ του εκτυπωτή, πιο σωστά τα δοχεία γραφίτι και μελανιών, δεν τα πετάμε στα σκουπίδια. Τα ανακυκλώνουμε σε ειδικούς κάδους συλλογής δοχείων τόνερ και μελανιών σε συμβεβλημένα σημεία όπως δημοτικά καταστήματα, δημοτικές επιχειρήσεις και σε σχολικές μονάδες. Αρκεί βέβαια να έχουν τσιπ. Και βέβαια μόνο εάν δεν ξαναγεμίζονται, γιατί πολλά από αυτά μπορούμε να τα γεμίσουμε πάλι. Όπως άλλωστε και για κάθε ηλεκτρική ή ηλεκτρονική συσκευή που είναι για πέταμα, βεβαιωνόμαστε πρώτα ότι είναι πράγματι για πέταμα και ότι δεν διορθώνεται στο μάστορα. Δεν είναι εποχή για πέταμα χρήσιμων αντικειμένων? Για εσένα τα λέω, Γιώκα μου, που πέταξες την προηγούμενη εβδομάδα το πιστολάκι επειδή πήρες καινούριο και δεν σκέφτηκες καν να το χαρίσεις σε κάποιον που έχει ανάγκη ή να το δώσεις για ανταλλαγή στο παζάρι της Δεδισά. Εγώ πάντως ήξερα μόνο για τα ρούχα και τα παπούτσια που τα ανακυκλώνουμε στους μοβ κάδους. Δηλαδή, μπαμπά, ό,τι δεν χρειαζόμαστε και δεν έχει χαλάσει ή μπορεί να επιδιορθωθεί, είναι προτιμότερο να το δίνουμε σε άτομα που έχουν ανάγκη, σε ιδρύματα και δομές, ακόμα και σε παζάρια ανταλλαγής προϊόντων, όπως αυτό της Δεδισά. Δίκιο έχεις. Η επαναχρησιμοποίηση είναι πάντα καλύτερη επιλογή από την ανακύκλωση. Ωραία, κατάλαβα. Από εδώ και στο εξής, πρώτα σκεφτόμαστε και μετά πετάμε. Και ενημερωνόμαστε για τη διαλογή στην πηγή των ειδικών ρευμάτων και συνεισφέρουμε στη σωστή διαχείριση των ανακυκλώσιμων υλικών. Για να έχουμε μια πράσινη περιοχή, χρειαζόμαστε πολλά χρώματα. Επικοινωνιακό πρόγραμμα «Συμμετέχω». ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.